Ρε, θα μου χαλάσει το πλάνο γαμότο. Δες που το φουσκάνω σήμερα πρώτησα. Φέρω το χέρι. Τράβηξα τα σκατά, θα θέλω να δω. Πάμε τα σκατά πάρε, πέρασε. Τώρα! Ντάμι! Ντάμι! Πήγαινε να δεις αν έρχομαι. Πώς έρχομαι, αν έρχομαι. Δεν ξέρω. Ρε Ντάμι! Πολύ γρήγορα πας. Ταραν! Ναι, αυτό ξεκάθαρο μονοπάτι. Μονοπατάρα. Μονοπαρτάρα. Ένα μπατονάκι χρειάζεται. Σπινιάρουμε. Κουνήσου και λίγο, σαν φωτογραφίες βγάζω. Τέλειο. Μου χάλασε το πλάνο, τι γαγάρε. Ρε, έχω το τέτοιο τόση ώρα. Ρε, εδώ γκρεμός είναι. Αργά βήματα γιατί μπορεί να σταμπρίσει κανένα πόδηση. Αυτό ήθελα να πω. Φεύγουμε. Πάει και άλλη μπαταρία.